Χαμός! Κάτσε μια σε εμάς. Κάτι εδώ καλή έχουν ανάψει φωτιές. Αυτά δεν μπορώ να πει εγώ. Τι έγινε? Οι άλλοι φεύγουν. Τι λέτε? Μάχο, κάτσε καλά, Δεν ξέρεις από πού να κοιτάξεις. Τι λέτε, ρε? Δεν ξέρεις. Ναι, φωτοβολίδες. Εσύ να γίνει πήρανε πριν. Τι έγινε? Αυτά είναι που πήρε ο μικρός και δεν μπορώ. Αυτά που κρατάνε. Αυτά που κρατάνε. Αυτά τα σμουρούνες που λένε. Μάχο, πάνε στραβά αυτά, ρε! Ορισμένα. Ρίχνε τα από εκεί! Εμένα μου αρέσουν αυτά, ρε παιδί μου, που είναι σαν βεντάλια. Παναγίτσα μου. Αυτά είναι πολύ ακριβά. Ναι, αυτή η περιστέρια κάθε χρόνο τέτοια ρίχνουνε. Ναι. Κάθε χρόνο, να τα. Ενώ δεν έχουνε. Άκουσε να γίνει. Τι γίνεται? Ο κόσμος όπου φύγει, φύγει. Ούτε φως πήραμε. Παιδιά, μια φορά